Ονομάζομαι Θόμου Βάγια και είμαι Senior Private Wealth Manager στην εταιρεία Export Wealth στο γραφείο της Θεσσαλονίκης. Εργάζομαι στο χρηματοοικονομικό κλάδο 26 χρόνια. Μέσα από όλη αυτή την πορεία μου στο συγκεκριμένο χώρο, απέκτησα σημαντική εμπειρία στη χρηματοοικονομική διαχείριση χαρτοφυλακίων πελατών. Επιπλέον, αναγνώρισα τις ευκαιρίες, τις δυνατότητες ανάπτυξης, προσαρμογής και εξέλιξης των χρηματοοικονομικών υπηρεσιών μέσα στο δυναμικά αναπτυσσόμενο οικονομικό περιβάλλον και πώς αυτές μπορούν να συνδυαστούν με τη δυναμική των εκάστοτε εταιριών διαχείρισης κεφαλαίων. Η επιλογή μου να εργαστώ για την εταιρεία Export Wealth οφείλεται μεταξύ άλλων στο ότι εξελίσσει ένα πρωτοποριακό υβριδικό μοντέλο διαχείρισης κεφαλαίων. Για το μοντέλο αυτό διαχείρισης έχει βραβευτεί 2 συνεχόμενες χρονιές ως ο πιο καινοτόμος Wealth Manager στην Ευρώπη. Ταυτόχρονα, με τη χρήση AI βελτιστοποιεί τον πελατοκεντρικό τρόπο παροχής των υπηρεσιών της. Είμαι ιδιαίτερα ικανοποιημένη τόσο από το αποτελέσματα των υπηρεσιών διαχείρισης των χαρτοφυλακίων, όσο και από τη δομή, το όραμα και την παρουσία της εταιρείας στο χώρο. Εγώ και οι συνάδελφοί μου είμαστε στη διάθεσή σας για να συζητήσουμε και να σχεδιάσουμε τη στρατηγική που ταιριάζει καλύτερα στο επενδυτικό σας προφίλ.